Έρθουμε καταρχήν για να ξεκινήσουμε με τις δύο τις συναυλίες και να μου πεις τα δικά σας ναι. Και μετά τα δικά σας. Έτσι. Πάμε. Η συναυλία θα γίνει σήμερα το βράδυ στην Σαμπέρμπια. Mm-hmm. Είναι στον προέργο στάσιο της Βιομέ. Θα γίνει μια συναυλία στην οποία θα συμμετέχουν δύο σχήματα της πόλης. Η πρώτη θα είναι Gaia's Mystic, που είναι παιδιά τα οποία έτσι συνδυάζουν το κομμάτι της παράδοσης με το κομμάτι του, έτσι, του αυτοσχεδιασμού. Θα παίξουμε δεύτερη εμείς με το Ρεγκέτικο Project, που συμπληρώνουμε τώρα περίπου και 10 χρόνια από τότε που ξεκινήσαμε με υλικό από τον τέταρτο δίσκο που δουλεύουμε τώρα. Και στο τέλος θα παίξει ο Φραντσέσκο, ο οποίος έχει έρθει κατευθείαν. Ο Φραντσέσκο είναι από το Παλέρμο, από τη Σικελία, έχει έρθει χθες από εκεί. Και θα παίξει κάποια κομμάτια στα πλαίσια του δικό του ευρωπαϊκό tour που λέγεται No Labels Tour. Είχε την ευκαιρία τους τελευταίους μήνες να παρουσιάσει τη δουλειά του στην Ελβετία, στην Ισπανία, στη Γαλλία και τώρα την επόμενη εβδομάδα θα είναι και στην Ισπανία. Είναι μεγάλη χαρά το ότι θα είναι εδώ, έτσι, στη Θεσσαλονίκη για να συμμετέχει σε αυτή τη συναυλία. Και στο τέλος θα παίξουμε όλοι μαζί, ουσιαστικά για να δείξουμε αυτό που είναι και ο βασικός τίτλος της αφίσας και ο βασικός τίτλος του event, που έχει να κάνει με το ότι η μουσική ενώνει. Αυτό θέλουμε να δείξουμε. Και στο Παλέρμο ισχύει κάτι τέτοιο. Τα κομμάτια που γράφει ο Φραντσέσκο έχουν τέτοιο, έτσι, πολύ έντονο κοινωνικό. Μιλάνε για ανθρώπους που ζουν όλοι μαζί με διαφορετικές φυλές, διαφορετικές θρησκείες, πώς ακριβώς συνυπάρχουν. Και βέβαια η Θεσσαλονίκη ανέκαθεν ήταν ένα τέτοιο μέρος και συνεχίζει φυσικά να είναι και σήμερα. Οπότε αυτό ουσιαστικά θα δείξουμε στην συναυλία της Παρασκευής. Ενώ την Κυριακή θα ακολουθήσει και έτσι ένα πιο μικρό event, να το πω έτσι, στο Μπενσουσάν Χάν, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, όπου οποιοδήποτε θέλει να συμμετέχει θα πρέπει να στείλει κάποιο email, γιατί ακριβώς θα γίνει με προσκλήση. Θα είναι ουσιαστικά για τους φίλους του Ρεγκέτικο και αφορμή φυσικά που είναι ο Φραντσέσκο, με τον οποίο ξεκινήσαμε το Ρεγκέτικο πριν από περίπου 10 χρόνια. Ρώτα τον, σε παρακαλώ, πότε θα μας καλέσει στο Παλέρμο, γιατί καλή Θεσσαλονίκη, αλλά το θέμα είναι να πάμε και εμείς κάνα ταξίδι, κατάλαβες. Δίθε και κάντε να σβάσει ένα βιτάρα Παλέρμο και Θεσσαλονίκη στα βιβλία. Κάντε κρέι, κάντε κρέι. Να κάνουμε παιδιά τι δημόσιε σχέσει μα, έτσι, να κλείνουμε τα ταξιδάκια μα σιγά-σιγά. Ακούμε λίγο ένα δείγμα από τη δουλειά. Πότε γυρίστηκε? Αυτό είναι το 2015, στο Little Big House. Είναι ένα hostel εδώ στην Ανοπόλη. Α, τελευταία το ξενοδοχείο. Φορά... Μπράβο, ναι. Ξενοδοχείο, hostel. Το ξενοδοχείο, ξέρεις, είναι το παλιακό, τέλος πάντων. It's been a long time. Wow. Είναι αντιπροσωπευτικό αυτό που ακούμε από αυτά που θα ακούσουμε? Ως ένα βαθμό, ναι. Κυρίως αυτό που θα γίνει στο τέλος της συναυλίας θα έχει τέτοιο ύφος. Πριν από αυτό θα έχει και λίγο στοιχεία και από jazz και από folk και από fusion, λίγο πιο... Πώς... Ας μας μεταφέρει λίγο το κλίμα από τις συναυλίες του, αυτές που έκανε τώρα. Τι γινόταν αυτές τις μέρες. Como lo pasaste en tu tour y cómo te sientes y si quieres comentar algo de eso primero. Vale. Lo digo en español y tú lo traduces. Το πεις στα ισπανικά και να το μεταφράσω ή... Συγγνώμη ρε παιδιά, Ιταλός δεν είναι άνθρωπος. Γιατί μιλάτε ισπανικά? Γιατί η Ισπανία γνωριστήκαμε. Α, οκ. Οπότε η δική σας γλώσσα είναι τα ισπανικά. Η γλώσσα είναι τα ισπανικά. Καλλιγυρίστε μας λίγο στο στούντιο. Είμαστε πολύ πολύγλωτ παρέα. Ωραίο, τώρα το πιάσα. Γιατί λέω τόση ώρα κάτι δεν μου κάθεται. Κάθε δεν μου κάθεται, λέω, αυτά δεν είναι ιταλικά, δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά δεν τόλμησα να το πω κιόλας. Α, μιλάνε μεταξύ τους στα ισπανικά. Ωραία, οκ, πάρτε το πάνω σας. Παρακαλώ. Ναι, ουσιαστικά γνωριστήκαμε με τον Φραντσέσκο το 2009-10 στο Βαγιαδολίδη στην Ισπανία, mm-hmm. στη διάρκεια των σπουδών που κάναμε Εράσμους. Ουσιαστικά έτσι συναντηθήκαμε και έτσι ουσιαστικά ξεκίνησε το Ρεγκέτικο. Ο Φραντσέσκο παίζει ακουστική κιθάρα και έχει ήδη ένα συγκρότημα δικό του, τη Familia del Sud, όπου ουσιαστικά παίζει και τραγουδάει την αδερφή του Μαργαρίτα Ριώτα, που επίσης έχουν κομμάτια που μιλάνε για το Παλέρμο και για τη Σικελία. Α, τι ωραία. Κωνσταντίνα, το έχουμε να ψάξουμε λίγο των παιδιών το κομμάτι, έτσι να δείξουμε και λίγο αντιπροσωπευτικά τις οικογένειες Ριώτα. Έτσι. Και των δύο. Πώς λέγεται το συγκρότημα? Familia del Sud. Πώς γράφεται? Famiglia με G, ναι. Del, όπως το ακούς, D-E-L, Sud, S-U-D. S-U-V. Άμα το βρείτε, το βρήκατε. Άμα δεν το βρείτε, δεν το βρήκατε. Έχουμε τα παιδιά εδώ. Λοιπόν, πώς ήταν τα πράγματα στις τελευταίες συναυλίες? Como fueron tus conciertos, como algo que llevas de sensación, de pensamientos. Sí. Pues los conciertos para el tour fueron maravillosos. Fue una experiencia increíble porque he compartido música con gente nueva, he compartido música con músicos nuevos y es algo que se queda en el corazón y no se puede ir más. Ήταν μια εμπειρία μοναδική, γιατί είχε την ευκαιρία να μοιραστεί μουσική, αλλά να μοιραστεί και έτσι προσωπικές ιστορίες με άλλους μουσικούς και ανθρώπους στα μέρη που ταξίδεψε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο τον ικανοποιεί πολύ και είναι κάτι που τον γεμίζει.
Και μετά, τώρα έρχεται από την Ελβετία. De dónde vienes ahora? ¿Dónde fue el último concierto? En Suiza. Suiza, en Suiza. En Lucerna. En Lucerna. Άρα είναι σε παγκόσμιο τουρνέ τώρα. Μπράβο, ναι, ευρωπαϊκό τουρνέ. Ωραίο. Lo guay de este tour es que no es como un tour tradicional a donde hay el músico que llega, toca su concierto. Es como un tour de comunidad. En cada ciudad a donde voy encuentro músico, comparto música con músico durante mi concierto. Y eso es lo bueno y la fuerza de este tour. Ότι ουσιαστικά όλο αυτό που κάνει το έχει διοργανώσει ο ίδιος, δεν υπάρχει κάποια εταιρεία ανάμεσα, να το πω έτσι. Κάνει τις δημόσιες του εαυτού του δηλαδή και μανατζάρει τον εαυτό του. Ακριβώς, και ουσιαστικά δημιουργώντας μια κοινότητα σε όποιο μέρος πηγαίνει, με ανθρώπους που γνωρίζει, με ανθρώπους με τους οποίους επικοινωνεί αυτό που κάνει και με μουσικές συνεργασίες που έχει ξεκινήσει. Και πολύ πιο ενδιαφέρον γίνεται έτσι. Εδώ τώρα τι βλέπουμε? Αυτή είναι μια συναυλία που δώσαμε με το Ρεγκέτικο στο Μέγαρο Μουσικής στην Αθήνα. Έγινε ένα φεστιβάλ αφιερωμένο στη Δόμνα Σαμίου που το διοργάνωσε ο Σωκράτης ο Συνόπουλος πριν κάποια χρόνια, στο οποίο είχαμε την ευκαιρία να συμμετέχουμε. Ήταν προ-κορονοϊού αυτή η συναυλία. Και το κομμάτι που ακούμε λέγεται Μήκος Κύματος. Είναι και στον πρώτο μας δίσκο και στον τρίτο. Όπου φυσικά συμμετέχουμε, να το πούμε και αυτό, ο Σωκράτης ο Βότσκος στα πνευστά, ο Μάρης ο Ποδάρας στο βιολί, ο Λίνος ο Τζέλος στο συγκεκριμένο είναι με κιθάρα, σήμερα θα παίξει κοντραμπάσο, ο Νίκος ο Βαρελάς στα κρουστά. Οπότε αυτό είναι το Ρεγκέτικο. Ουσιαστικά από τότε μέχρι και τώρα δουλεύουμε το υλικό αυτό που ακούτε. Είναι τα κομμάτια που θα παρουσιάσουμε απόψε. Πιο έθνικ πεθαίνει, δηλαδή, έτσι. Πιο έθνικ πεθαίνει, ναι, έτσι. Δηλαδή, δεν αφήσατε κάτι, ρε παιδιά. Έτσι, ναι. Πραγματικά δεν αφήσατε κάτι. Και πολύ καλά κάνατε. Οπ, εδώ τώρα τι γίνεται. Wow. Αυτό είναι ένα βίντεο το οποίο γυρίσαμε πέρσι τον Ιούλιο. Είπε wow, τον άκουσε. Ναι. Το οποίο το γυρίσαμε πέρσι τον Ιούλιο στο Παλέρμο στη Σικελία για το κανάλι που έχουμε στο YouTube για το Σίκυλο, Σίκυλο YouTube Channel. Ναι. Όπου ουσιαστικά χογραφήσαμε κάτι με την αρχαία λύρα και με την κιθάρα και τη φωνή, ένα κομμάτι που είναι σύνθεση του Φραντσέσκο και τον Παλαρό, το οποίο ουσιαστικά είναι μια γειτονιά στο Παλέρμο, που ακριβώς περιγράφει όλο αυτό που λέγαμε πριν, το πολυπολιτισμικό και το πολύχρωμο και ενδιαφέρον. Άντε, συνέχισε να δουλεύεις εσύ μετά από αυτές τις μουσικές. Για να σε δω, μπορείς. Τη φίθηλη τραμπαχάρδες, πώς δέστε τίποτε μουσικά. Ήρθε εδώ, μας κατέστρεψε το μεσημέρι. So much relax. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να μου κάνετε μια επανάληψη των όσων είπαμε. Mm-hmm. Πού και πότε, τι και πώς. Έγινε. Γιατί είναι πολλά και μπερδεμένα. Έγινε. Άρα, σήμερα ξεκινάμε. Σήμερα στις 9 η ώρα θα είμαστε στο Σαμπέρμπια, στο πρώην εργοστάσιο της Βιομέ εδώ στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Ναι. Στην αυλία Μεγκάια Σμίτ, στη Ρεγκέτικο Project Francesco Ariota. Και την Κυριακή στις 7 θα είμαστε στο Μπενσουσάν Χαν στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, mm-hmm. όπου θα είναι μια συναυλία στην οποία θα είναι λιγότερο, είναι πιο μικρός ο χώρος, θα γίνει στη Μαγική Σοφίτα ουσιαστικά του Μπενσουσάν Χαν. Και θα είναι μια συναυλία που αφορά τις 10 χρόνια παρουσίας του σχήματος, όπως ξεκίνησε τότε στο Παλέρμο, στη Σικελία και εδώ που βρίσκεσαι σήμερα, όπου για κάποιος ο οποίος θέλει να έρθει θα πρέπει να στείλει κάποιο email στο info@sikilo.com. Η συναυλία απόψε είναι ελεύθερη, δεν υπάρχει εισιτήριο. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει και καλούμε όποιος ενδιαφέρεται να έρθει και να το ζήσουμε αυτό όλοι μαζί. Λοιπόν, οι κατακόμβες στο Παλέρμο, άσχετο αλλά και σχετικό, έχουν στοιχειώσει το μυαλό μου και είναι ένα από τα μέρη που θέλω να πάω μεταξύ άλλων. Πρέπει να πάω οπωσδήποτε να τις επισκεφτώ. Τι είναι και ήρθα κατακόμβες στο Παλέρμο, να σύντες και στα Μπαχοτετιέρα. Είναι όντως όσο εντυπωσιακές φαίνονται. You must go there. Of course yes. I must go there. I never been there. You never been so there. So when you come with the tourists, we go together. Και ξενάγησε, παιδιά, στις κατακόμβες στο Παλέρμο. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Περίμενε. Πες μου όμως και για την αναβίωση των αρχαίων ελληνικών οργάνων. Ουσιαστικά το όργανο. Στη φάση είστε τώρα. Στη φάση που είμαστε τώρα, είμαστε την προηγούμενη εβδομάδα στο Βερολίνο. Κάναμε κάποια βιντεάκια. Θα σου πω γιατί σε ρωτάω. Γιατί αναρωτήσου πώς λέγεται ο επόμενος μου καλεσμένος στο επίθετο. Για πες. Ολύμπιος. Ολύμπιος. Δεν θα μιλήσουμε Δεν θα μιλήσουμε για λίρα κλείνοντας. Και φαίνεται και Όλυμπος απέναντι. Σήμερα είναι καθαρό, η ατμόσφαιρα φαίνεται πεντακάθαρη. Ορίστε, επομένως πες λίγο για τα. Ουσιαστικά αυτό που κάναμε και πέρυσι τον Ιούλιο στο Παλέρμο και σε άλλα μέρη στη Σικελία και με τον Φραντσέσκο και με την αδερφή του Μαργαρίτα. Mm-hmm. Ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο τρέχουμε τα 2 τελευταία χρόνια. Τώρα την προηγούμενη εβδομάδα είμαστε στο Βερολίνο, επιστρέψαμε την Τρίτη, όπου είχαμε την ευκαιρία να φτιάξουμε κάποια μουσικά βίντεο με μουσικούς όπως είναι η Βαλεντίνα Μπελανόβα, για άλλα ένα πολυφωνικό σχήμα Περπερούνα που ουσιαστικά τραγουδάνε κάποια ελληνικά παραδοσιακά κομμάτια, αλλά ουσιαστικά είναι πάλι κάτι πολύ πολιτισμικό. Και ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να δείξουμε την αρχαία λύρα μέσα από αυτές τις μουσικές συνεργασίες. Πόσο εύκολο είναι? Θέλει υπομονή,
θέλει δουλειά αρκετή και θέλει και επιμονή σε κάτι το οποίο εντάξει, θέλει χρόνο. Απλά πιστεύω ότι αν η ομάδα είναι καλή, ότι υπάρχει πολύ έτσι, και στο κομμάτι του ηθικού και στο κομμάτι του, έτσι, του, στο κομμάτι των συνεργασιών υπάρχει πολύ μεγάλο, έτσι, μεγάλη ανταπόκριση. Πότε τα είχαμε πει πρώτη φορά, θυμάσαι? Νομίζω ότι τα είχαμε πει το 2013-2014 στο Δώρο των Θεών το πρώτο τότε που είχαμε κάνει στο Τάμπια. Πρώτο ξεκινούσατε τότε. Έτσι, έτσι. Ήταν πρώτη εκδήλωση που κάναμε στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Και είχατε πόσο καιρό που είχατε αρχίσει να κατασκευάζετε αρχαία όργανα? Η κατασκευή αυτή καθ' αυτή έχει περίπου ξεκινήσει πριν από περίπου 10 χρόνια. Στις αρχές που όταν ξεκίνησε ο σύκλος, ξεκίνησε το 2015. Και είναι κάπου, θύμισε μου που είναι. Ήταν στην Αγίου Δημητρίου. Αυτό θυμάμαι. Τώρα είναι στην Βασιλείου Ηρακλείου 4. Είναι στο πρώτο όροφο, πλατεία χρηματιστηρίων στα Άλλων Λαδάδικα. Ναι. Όπου και ο χώρος είναι πιο μεγάλος και εκεί κάνουμε ξεναγήσεις για τα αρχαία ελληνικά μουσικά όργανα. Έχουμε κάποια εργαστήρια εκμάθησης αρχαίας λύρας και κρουστών. Κάνουμε κάποια βιντεάκια πλέον γιατί έχουμε το κανάλι μας στο YouTube, το Σύκυλο. Και ουσιαστικά... Αν ξανακούσω κάποιον να λέει ότι στη Θεσσαλονίκη δεν γίνονται πράγματα και ότι δεν έχεις διεξόδους και ότι δεν ξέρεις τι να κάνεις και ότι όλοι είμαστε ποτά και καφέδες, θα πάρω τον νόμο στα χέρια μου, έτσι, να το ξέρετε. Έτσι, θα το λύσεις μόνη σου, έτσι. Θα το λύσω μόνη μου, αν θες βάζεις και εσύ ένα χεράκι, έτσι. Με αρχαία λύρα. Έτσι. Θα γίνεται το ξεκαθάρισμα, αλλά μην το ξανακούσω, πραγματικά μην το ξανακούσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Thank you very much. Thank you very much. Πες ότι θα περιοριστώ στο thank you very much, γιατί τώρα ξέρεις ότι λέω εσύ. Σλόνικο και τεβάδε θύρ, θα σας τα πω τα λέξω. Ελέσσα και λέω να σου κάνω. Είναι Ιταλιάνο. Είναι Ιταλιάνο. Grazie. Οπωσδήποτε. Grazie mille. You can say grazie mille. Grazie mille. Voilà. It's good.